Για να ετοιμάζουμε το σπανακόριζο χρειάζεται μισό κιλό σπανάκι, μισό φιλτζάνι του τσαϊού ρύζι, ένα μεγάλο κρεμμύδι κομμένο, 4 ντομάτες κομμένο, ελαιόλαδο, μάιτανο και άνηθο. Ρίχνουμε το κρεμμύδι και το τσιγαρίζουμε με ελαιόλαδο 2-3 λεπτά. Εκεί ρίχνουμε και την ντομάτα. Σιγά σιγά ρίχνουμε το νερό, 1 λίτρο περίπου, και μετά από να βράζει το νερό ρίχνουμε τη ρύζι, το μάιτανο και το άνηθο. Μετά από 15 λεπτά που έχει βράζει το ρύζι μαζί με τα άλλα υλικά, αλάτι και όλα αυτά που ρίχναμε, ρίχνουμε και το σπανάκι και το αφήνουμε και 10 ή 15 λεπτά ακόμη. Το σπανακόριζο έχει γίνει σφιχτό ωραία και καλό φάγατο.